Είμαστε έτοιμοι, Φεύγουμε. Φεύγουμε. 24 λοιπόν, Άγραφα. Είναι η πρώτη εκδρομή που κάνουμε ως ομάδα, ομαδική, μακρινή εκδρομή και κάπου μαζί. Πίσω είναι ο Παναγιώτης, το 1200, Γαλλιάκη, ωραίος, δυνατός με το πιτόνι του. Πού είμαστε τώρα? Για αρχή. Πού είμαστε? Δεν ξέρω που πάμε με το Μάκη. Όχι, η αλήθεια είναι ότι είμαστε κοντά. Βάλει χάρτη, γαμίσαμε. Καρδίτσα κοντά είμαστε. Και θα είμαστε σε 2 ώρες, λέει ο Μάκης, στα Άγραφα. 2 ώρες και 10 λεπτά. Μην είσαι τέτοιος. 2 ώρες και 10 λεπτά. Σε ποια Άγραφα δεν ξέρω θα μας πάει? Άρα και δεν έχω λάστιχο. Τζάκι. Τι μου κάνει, Τζάκι θα ανάψει άνθρωπο. Ευχαριστώ και Παναγία. 15 βαθμούς. Α, χωριουδάκι, ωραίο αυτό. Μάλιστα. Ρε που πάμε ρε. Σου δείχνει. Κάτι μου έδειξε τώρα άλλο. Από εδώ σου, γιατί εμένα μου δείχνει πίσω. Αναστροφή εδώ πέρα, ανέβα πάνω εκεί. 31 χιλιόμετρα, ναι, από πάνω λέει. Από πάνω σου δείχνει, Από τι? Κάτσε κάτω από τι. Για κάτσε ρε μαλάκα. Θυμιό. Δυστυχώς είχαμε ένα πρόβλημα. Έπεσε ένας φίλος που πηγαίναμε πάνω στο βουνό μαζί για να πάμε στα Άγραφα. Δεν χτύπησε, μόνο έσπασε η βαλίτσα του η δεξιά, έπεσε το μηχανάκι κάτω. Πολύ δύσκολος δρόμος από εδώ που ήρθαμε, δυστυχώς. Τώρα κατεβαίνουμε σε ένα χωριό προς τα κάτω. Γυρίζουμε πίσω να πάρουμε άσφαλτο μεριά. Είμαστε από τις 6 ώρες στον δρόμο. Πολύ καλό. Και κάναμε Αθήνα Άγραφα 13 ώρες. Η ώρα 2 παρά 25. Περνάμε έξω από το Καρπενήσι και φυσικά μας σταμάτησαν. Αλλά οι άνθρωποι μια χαρά, τίποτα, όλα καλά.
Κανένα θέμα. Τι λέει? Οι δύο. Εδώ είναι οι δύο. Θα βάλω οι δύο. Τι σου λέγανε, Θήμιο? Έκανα να γεμίσω το τέτοιο τώρα. 200 χιλιόμετρα βγήκα. Είσαι τρελό. Τι κάνεις τελευταίο σκοτάδι? Θα σκοτώσω, πες του. Αν δεν έβγαζες φάουλ. Μες στη μέση του δρόμου. Και να σου πω, σου είπανε γιατί τρέχεις, όχι είδανε δεν έχεις πινακίδα και ταυτότητες και τέτοια, Πινακίδα, το φίλο μας δουλεύει, στο μέσα θα είχα πάει και δεν μάθαμε την πινακίδα. Χειρότερος. Κανένα θέμα. Πάει τώρα. Πού ήρθαμε, ρε? Το πρωί που θα ξεκινήσουμε θα λαθούμε. Τι μας έκανες, μάλλα? Εγώ. Εγώ. Μη μου λες έτσι. Set me on fire, you set me on fire with the love in. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Τι λέει τώρα, Γιάννη, για πες. Τι είναι, τι θα κάνουμε σήμερα? Εγώ εδώ ακολουθώ εσάς. Πού θα πάμε? Πιστά, Πάμε Νιάλα. Πάμε Νιάλα. Εδώ ο Αρτινός. Καλημέρα, φίλε. Όλα εντάξει, Όλα τέλεια. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα εδώ? Σούπερ. Φιλικός ο αγώνας. Level 2, level 3 το χώμα, όχι τίποτα παραπάνω. Αλέξανδρε, αγοράκι μου. Για να δούμε τι θα δούμε. Αγοράκι μου. Να δούμε που μας Μάρκους Μίλλερ μόνο, ρε. Είναι και ο Ανδρέας που είναι παιδί, που εσείς λέγεται, δεν ξέρω αν το ξέρετε από το BB Club. Εσύ τώρα, ποιος είσαι εσύ? Όμα είναι για μένα. Παμ. Εσύ με τι έχεις έρθει εδώ τώρα? Με το παπίδο, τα ωμέγια. Και εγώ ήμουν με το Cruiser. Με ακαραπάει. Τριβάλει οι δύο από πίσω μου και αυτά. Εντάξει, στον τρόπο Να και ο Μπάμπης ο δικός μας άνθρωπος εδώ μας έφτιαξε εδώ. Θέλει ειδική μεταχείριση τώρα. Θέλει μπουστάρισμα. Να ανέβουν τα άγραφα. Σήμερα είμαστε χαλαροί όμως, βλέπω η ώρα είναι 10 παρα 10 και είμαστε ακόμα εδώ. Χθες ήμασταν σκληροί. Σήμερα είμαστε χαλαροί, δεν πειράζει. Θα το πάμε μία-μία. Λοιπόν, εδώ απλώσαμε την μάτια μας. Τι μυάρος. Εδώ ο Άγγελος με το Αφρικα, την Αφρικάνα. Το μαύρη. Το πρόγραμμα, ξέρεις. Πολύ μπεμβέ. Έλα ρε. Όλα καλά. Όλα good. Θα βγάλεις άκρη με την βαλίτσα του Παναγιώτη. Τι είμαστε, πατυχαίρε. Μπράβο ρε. Τι είμαστε. Για πες μας, τι κάνουμε σήμερα, πες. Σήμερα θα έχεις Θα αράξουμε εδώ, λέω εγώ. Είναι τι ωραία με τον ήλιο. Ναι. Μαζόμαστε σιγά σιγά, Σιγά σιγά. Ευχαριστούμε. Τι έφτιαξες πάλι, Όρι μου. Για πες που πάμε τώρα. τα βουνά. Θα μας σοζάρουμε. Adventure βράδυ. Adventure Ήταν δύσκολο. βράδυ. Εντάξει, Περάσαμε καταφέραμε. λίγο. Δεν ξέρω. Εγώ λέω μαλάκα Αφού δεν τσακωθήκαμε πάλι. αφού δεν πέσαμε γιατί δεν τσακωθήκαμε. εντάξει.
Έτοιμοι, φεύγουμε. Θα πάμε έτσι που κάνουν, να κάνεις δύο. Δεν νομίζω ρε εσύ. Πόσο κρύο να έχει. Πάμε ρε. Θύμιο, περίμενε άλλον έναν. Είναι κλειστά, είναι κλειστά, είναι κλειστά. Είναι κλειστά, είναι κλειστά. Πού πάμε ρε μαλάκα. Είναι κλειστά, δεν είδες πάνω. Δεν έχουν κλείσει το δρόμο. Θημιό. Εδώ αυτή πρέπει να πάρουμε κάτω. Αυτό εδώ πρέπει να πάρουμε. Λάθος ήρθαμε από πάνω. Από εδώ θα τα πάμε. Σκυλάκια. Ησυχά ρε. Ο Αλέξανδρος με το PRK ακολουθεί, δυνατός. Οι άλλοι πήγανε πάνω, φτάσανε.
Κάτι πρέπει να βρήκαμε εδώ. Βρήκαμε το δρόμο. Αρτέμαρος εδώ. Λοιπόν, φτάσαμε. Γι' αυτό το λόγο κάναμε αυτή τη διαδρομή. Για πάμε να δούμε. Ναι ρε μαλάκα, ναι ρε μαλάκα. Δεν ξέρω. Έλα, πού πας? Πας για γες. Αυτό είναι λίγο... Ρε τρελέ μου.